Τώρα, γιατί... Δεν είναι παιχνίδια τέτοιος. Όποτε έχει μπάλα θα παίζεις μέσα να παίζεις. Μην κολλάσει κανέναν. Μητσό, κοτσάρισε. Ναι, το έχω. Αφού δεν παίζω Χριστάκος τα Η κύριε. αλλαγή εδώ. Βγαίνει ένας, μπαίνουμε εμείς. Ρίκο, έξω είσαι. Ο Βλάχος χωρίς άλλα, κύριε. Δεν έβαλε προπονητής. Χέρια Βασίλη, με τα χέρια Βασίλη. Μάλλον ένα τερματοφύλακα. Ποιος παίζει από εσάς τερματοφύλακα? Ο Άλεξ. Γιάννη, ανέβα. Εγώ. Ο Άλεξ παίζει, αλλά έτσι είναι. Δεν προπονείς, δεν έχουμε βρει το γήπεδο σαν Ινοπούλιο και δεν έρχεσαι για προπόνηση. Δεν έχουμε το χόρτο πάνω και δεν έρχεσαι για προπόνηση. Το τέρμα με το κόρνερ κάνει τις δρομικές σου για να έρθει να παίξεις. Έλα στη γραμμή Γιάννη, εδώ σου πά. Μπράβο ρε Γιαννάκη, πάμε. Μπράβο Σπύρο, κράτα μπάλα, μην βγει, κράτα μπάλα. Κράτα απλά, μπράβο. Μπράβο, ρε. Ανέβα Στυλιανάκος. Μπράβο Σπύρο. Και εσύ Σταύρο, ανέβα. Διώξε Στυλιανάκο. Στυλιανάκο, εκεί έπρεπε να είσαι μπροστά. Μέσα και μπροστά. Έλα τώρα. Σταυρό, έλα κοντά καμάρι μου. Ανέβα Βαγγέλη, γρήγορα. Τερζής και εσύ. Όταν υπογράψει συμβόλαιο με την Nike και στον Ρονάλντο. Έλα ρε Γιώργο, είπαμε ρε. Κάντε λίγο διατάσεις για να πείτε τώρα να βάλετε κανένα γκολ. Άντε. Μπράβο Γιώργο, πολύ καλό. Πάλι εκεί. Άντε. Μόλις σου μίλησε ο κύριος Δημήτρης να μπεις. Κάποτε ναι, γύρνα. Ναι, νομίζω η δεξιά μας πλευρά είναι... Ας τα πάμε. Έχουν τρακαριστεί λίγο. Δεν παίζουμε καθόλου στην Πάμε δεξιά. Γιάννη, έλα Γιώργο, έλα καμάρι μου. Κύριε, όταν μπορούμε να βάλετε άμυνα. Έξω δεξιά, αριστερά. Μπράβο ρε Γιάννη. Άμα δεν ακούς το όνομά σου, δεν μπαίνεις μέσα όμως. Εντάξει. Ήταν και διαιτητής ωραίος, μέτρησε τους παίχτες, είδες. Μπορεί να παίζαμε όλο το παιχνίδι έτσι. Μπράβο Σταυράκη. Έχουμε κάνει κάποια δουλειά. Ούτε αυτοί ούτε εμείς. Το τέρμα, εσύ τον κλείνεις, βγάλ' τον έξω. Έτσι τον ψηλό, βγάλ' τον έξω, πάρ' του κεφαλιά. Σπρώχτω το Μιχάλη. Σιγά μας θέσεις καλά. Καλλιότερο. Μπράβο Σταύρο, μπράβο, πολύ καλό, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο Σταύρο. Όχι το Σταύρο. Πολύ καλό. Πολύ καλή, μπράβο σας ρε. Ποιος το βάλει? Ο Μαμάκος το βάλει ο Γιάννης. Γιώργο, έλα καμάρι μου. Ο Σταύρος έκανε πολύ ωραία παλιά. Ο Πετάκος ωραία πάσα. Μπράβο σας, πολύ καλό. Ρε Τερζή, ολόκληρη μπεμβέρα και στον ενοχλούν τα παπούτσια. Τι είναι αυτά ρε. Άλλαξε λάστιχα. Ελαστικά, βάλε. Πού να πάρει ρε. Τι κάνει και στον πατέρα σου. Μπράβο ρε Γιαννάκη, από μέσα, μπράβο. Δημήτρη, όταν σε ξαναπεράσει, όταν σε περάσει, θα πας στο τέρμα σου. Δεν θα πει και από πίσω. Και να σε έρβανε Γιώτη, μπράβο. Δεν πειράζει, παίξε. Πάμε κλειστά, κλειστά ρε πεις. Κλειστά, ας το παίξεις, κλειστά. Μπράβο ρε Γιαννάκη. Μπράβο. Πάμε, δεν πειράζει δυνατά. Μπράβο, μπράβο, καλό. Πολύ καλό. Τα ράλια τα αποφεύγουμε, για αυτόν τον λόγο. Τα αποφεύγουμε. Προς τα έξω Δημήτρη, πάμε. Δώσε και φύγε. Μπράβο, ξανά. Μπράβο. Όχι τώρα, τώρα τη μάνα σου. Να πήγαινε. Γύρω. Είναι η κάμερα, πίσω. Βάζω αριστερά εδώ στη Μαμάκου. Πήγαινε.
Μπράβο, μπράβο, Νίκο, μπράβο. Γιάννη φάση. Γιάννη, φωνάζει, έλα. Πιο μπροστά. Γιώργο, συγγνώμη, Γιώργο, πιο μπροστά. Με χάρη φωνάζω για σένα, Δεν μου φέρει τον Άγγελο όμως. Γιαννούκο. Παναγιώτη, εσύ του κόβεις τη φάση. Συμπάθειά μου, Αργυρό. Μπράβο, ρε Βαγγέλη. Μπράβο, ρε. Πολύ καλό. Κοίτα νεράκι. Πού είναι το νερό σου? Έφερες. Άρε εδώ, ρε, του μπανό. Δώσε και στον Τερζίκη πέρα που θέλει. Πετάκος, πιείτε λίγο νεράκι από αυτό. Έλα, έλα, Βλάχος, κάλυψε τον και εσύ, Παναγιώτη, κάλυψε τον. Μπράβο. Έλα, Τίκου, δεν μαρκάρεις. Εδώ είναι η μπάλα. Πάμε. Βόηθα. Τρέχουμε στην άμυνα, Δεν έχει σταθερότητα. Στον πατέρα του άρεσε αυτό, άμα του αρέσει τη ευχαριστία του, να σου χάρη. Μπράβο, ρε Χάρη. Μπράβο, Γιώργο. Πες τον άλλο, γυλά μας από εκεί. Χαρή, να πάει να αλλάξει το Σταύρο, δεξί μπακ. Εντάξει, έλα στη γραμμή. Εντάξει, την άμυνα, προσέχεις την άμυνά σου πίσω, Την μπάλα κλειστά, πολύ κλειστά. Και λες του Γιώργου να φεύγει πιο μπροστά από σένα και να σε βοηθάει. Ο Γιώργος σε βοηθάει, έτσι καλώς ήρθατε. Και Λεωνίδα. Από μέσα τώρα, από μέσα ένας μαρκάρι. Κοντά, κοντά, Γιώργο, κοντά. Μπράβο ρε Βλάχος. Πες τους από τώρα να κάνουμε, όταν τους να προπώνεις σταθερά. Πες τους Δευτέρα, δεν ξέρω. Από μέσα, χαμήλωσε. Μπράβο ρε Δημητράκη. Μπράβο, Παρανάσες, μην πέφτεις, έλα καμάρι μου. βοηθατικό. Δεν κλείσει κανένα παίκτη τώρα. Και ο Γιώργος μπορεί να σε βοηθήσει. Ανέβα, Σταύρο, ανέβα, είναι ο καπετανέας εδώ, ανέβα. Μπράβο, ωραία, έλα. Δεν πειράζει, πάμε. Πολύ καλό Παναγιώτη. Μπράβο ρε Σταύρο. Μπράβο, πολύ καλό. Μπράβο. Γιώργο, κάλυψε το και λίγο. Πάμε Βλάχος, μπες μέσα, άμυνα. Μπράβο Χάρη, δεν χάνεις τον παίκτη σου. Μπράβο Τίκου και εσύ. Πολύ καλό, πάλι. Έχουμε πετανέα βγάζει. Δεν παίξει ο μαμά. Αλλά δεν είναι δύο γέρους. Ναι, εντάξει, βγάλει το ρεμπί λίγο. Παίξει ο μαμά. Βάλει το Σταύρο. Σταύρο, σήκω, άλλαξε το αριστερά τώρα. Σήκω. Αριστερά, το Δημήτρη, το ρεμπί. Τα ελεύθερα δικά σου, έτσι. Αριστερά, το ίδιο, όπως έπαιζε δεξιά, πήγαινε.